Κάπου κρυμμένο, ανάμεσα στους αγαθωτούς θάμνους, βρίσκεται ένα μικρό βασίλειο με νεράιδες και εξωτικά. Όλα τα πλάσματα που ζουν σε αυτό είναι πάρα πολύ μικρά. Είμαι ο Μπέν το εξωτικό. Και εγώ είμαι η πριγκίπισσα Χόλι. Ελάτε, πάμε να παίξουμε. Περίμενε κι εμάς. Το μικρό βασίλειο του Μπέν και της Χόλι. Η σημερινή μας περιπέτεια ξεκινάει στο πράσινο λιβάδι. Ο πειρατής Κοκκινογέννης. Γεια σου, Χόλι! Γεια σου, Νταντάδα Μασκινιά! Γεια σου, Μπάρναμπι! Γεια σου, Μπεν! Σήμερα θα γίνει κάτι πολύ συγκλονιστικό! Μα τι θα γίνει? Ο θείος μου, ο Κοκκινογέννης, γυρίζει σήμερα από τη θάλασσα! Είναι ο πειρατής των ξωτικών! Πω, πω! Ένας πειρατής! Θα πάμε να τον συναντήσουμε στο ποτάμι! Θέλεις να έρθεις κι εσύ, Χόλι? Νταντάδα Μασκινιά! Μπορούμε να πάμε να γνωρίσουμε τον πειρατή! Γιατί όχι? Γεια σου, μπαμπά! Γεια σου, Μπάρναμπι! Ήρθε ο θείος Κοκκινογέννης! Νάτος! Αυτός είναι! Γιώ-χω-χω! Πω-πω-πω! Ρίχνω την άκυρα! Μα το τρελό κουρσάρο! Μη μου πείτε ότι αυτός είναι ο ανιψιός μου, ο Μπάρναμπι! Αυτή είναι η φίλη μου, ο Μπεν και η Χόλι! Γεια σας, κύριε Κοκκινογέννη! Αχα! Χαίρο πολύ! Κι εγώ, μικρούλια μου. Κι εγώ, η Νταντάδα Μασκινιά. Το δαμάσκινο είναι πράγματι σωστό γλύκισμα. Μεγάλη μου τιμή, δεσποινής μου. Εγώ είμαι ο Κοκκινογέννης, ο πειρατής των ξωτικών. Γεια σου, Φρέντ. Γεια σου, Νάιτζελ. Θείε, πες μας πώς είναι να είσαι πειρατής στη θάλασσα. Η πειρατική ζωή είναι παράξενη για ένα ξωτικό. Ατέλειωτες μέρες ατενίζει στη θάλασσα, ψάχνοντας για πλοία. Και δεν είχα κανέναν για συντροφιά, εκτός από την πόλη. Την πόλη? Ναι, είναι ο πιστός μου παπαγάλος. Αυτή εδώ είναι η πόλη. Θα σε κάνω κομματάκια! Μόνο εκείνη μου κρατούσε συντροφιά, καθώς το σκαρί μου έπλεε στα τέρμονα νερά. Θα σε κάνω κομματάκια! Η συζήτησή σας θα ήταν καθηλωτική. Θα σε κάνω κομματάκια! Δεν είστε κανένας κακός και μοχθηρός πειρατής? Όχι, φυσικά. Το πρόβλημα είναι ότι είναι πολύ δύσκολο να είσαι πειρατής όταν είσαι ένα μικροσκοπικό ξωτικό. Όλα τα άλλα πλοία είναι τεράστια. Δηλαδή όλον αυτό τον καιρό δεν έκανες τίποτα πειρατικό? Ασφαλώς και έκανα. Κάθε πειρατής που σέβεται τον εαυτό του έχει τουλάχιστον έναν θησαυρό. Και εδώ έχω το χάρτη του θησαυρού μου. Πω! Λοιπόν, κάπου σε αυτόν τον χάρτη είναι κρυμμένος ο θησαυρός μου. Είναι ένας χάρτης του μικρού βασιλείου. Ναι, αλλά αυτή θα είναι μόνο η αρχή. Θα κάνουμε μεγάλη έρευνα με πολλά στοιχεία. Δεν χρειάζονται ούτε μεγάλες έρευνες, ούτε τόση φασαρία. Εγώ μπορώ με τα μαγικά μου να σας φέρω ένα θησαυρό. Άμπρα κατάμπρα. Όχι! Αυτό είναι ζαβολιά! Ναι! Έχει δίκιο, Νταντάδα Μασκινιά. Δεν είναι καθόλου συναρπαστικό. Εντάξει. Απλώς σας βοήθησα να κερδίσετε χρόνο. Είναι σημειωμένο με χ το λιβάδι. Λέτε να είναι εκεί ο θησαυρός? Ένας τρόπος υπάρχει να το μάθουμε. Φύγαμε για το λιβάδι! Σταθείτε! Μπορεί να χρειαστούμε και φτιάρια. Οι θησαυροί των πειρατών συνήθως είναι θαμμένοι βαθιά μέσα στη γη. Γεια σας, μικρούλες μου! Εγώ είμαι ο Κοκκινογέννης, ο πειρατής των ξωτικών. Και αυτή είναι η φίλη μου η πόλη. Θα σε κάνω κομματάκια! Ψάχνουμε να βρούμε έναν κρυμμένο θησαυρό. Αχα! Έχει έναν γρίφο στο πίσω μέρος του χάρτη. Και τι λέει ο γρίφος? Τα ρόδα είναι μεγάλα. Μεγάλος και ο ουρανός. Τα δυο τους αν τα μπερδέψεις, θα φανεί και ο θησαυρός. Με μπέρδεψε ο γρίφος. Τα ρόδα είναι μεγάλα. Μεγάλος και ο ουρανός. Εντάξει, αλλά πώς τα μπερδεύεις? Αυτό δεν γίνεται. Είναι ανοησία. Έτσι είναι η γρίφη, καλονί μου. Σαν πάζλ που το φτιάχνεις κομμάτι-κομμάτι. Τα ρόδα είναι κόκκινα.
κόκκινα. Και ο ουρανός γαλάζιος. Το κόκκινο μαζί με το μπλε φτιάχνει το μοβ. Πρέπει να είναι θαμμένος κάτω από το μοβ λουλούδι. Αχα! Πολύ καλό! Πολύ έξυπνο! Εμπρός, Μπεν! Ας σκάψουμε να βρούμε το θησαυρό! Ναι! Τα ξωτικά τα καταφέρουν στο σκάψιμο! Και εμείς είμαστε ξωτικά! Σκάβουμε, σκάβουμε βαθιά, σκάβουμε πολύ βαθιά. Σκάβουμε, σκάβουμε βαθιά, σκάβουμε... Οχ! Τι είναι αυτό! Είναι κι άλλος χάρτης! Πολύ σωστά! Δεν γίνεται να φτάσετε στο θησαυρό με ένα μόνο στοιχείο! Γιατί όχι! Δεν θα ήταν διασκεδαστικό, μικρή μου γοργόνα! Oh. Τώρα το χ είναι σημειωμένο πάνω στη φωλιά του Γκαστόν! Πάμε γρήγορα στη φωλιά του! Γεια σου, Γκαστόν! Νομίζουμε ότι μπορεί να είναι κρυμμένο στη φωλιά σου ο θησαυρός του πειρατή κοκκινογέννη! Κάποτε ζούσα κι εγώ εδώ! Πριν από πολλά φεγγάρια! Πιθανότατα πολύ πριν γεννηθείς εσύ, Γκαστόν! Μου αρέσει όπως το έχεις φτιάξει το σπίτι, Γκαστόν! Κυρία Κοκκινογέννη, τι λέει στη συνέχεια ο γρίφος? Α, ναι, ο γρίφος. Εκεί που ξαποσταίνω, ψάξε πολύ καλά. Με τη βούλα στο υπογράφω ότι βρίσκεσαι κοντά. Με ποια βούλα? Τι είναι αυτό πάλι? Ο Γκαστόν έχει πολλές βούλες πάνω στην πλάτη του. Και ο Γκαστόν κάθεται να ξαποστάσει στο κρεβάτι του. Βρήκαμε κι άλλο χάρτη! Το σημάδι τώρα είναι πάνω στο μικρό κάστρο! Αδύνατον! Έχω ξεσκονίσει κάθε γωνία από άκρη-σ'άκρη του μικρού κάστρου. Κάτι θα είχα βρει! Μπορεί να είναι καλά κρυμμένος, γλυκιά μου! Πάμε στο μικρό κάστρο! Καλημέρα σε όλους! Θα σε κάνω κομματάκια! Άλλο και τούτο! Μπαμπά! Ψάχνουμε να βρούμε τον κρυμμένο θησαυρό του πειρατή. Ο θείος μου είναι ο Κοκκινογιάννης, ο πειρατής των ξωτικών. Μεγαλειότατη! Ώστε είστε πειρατής. Όχι κανένας αδίστακτος πειρατής, μεγαλειότατε. Είμαι καλός πειρατής. Γιατί είμαι ο Κοκκινογιάννης, ο πειρατής των ξωτικών. Εντάξει, τότε καλώς όρισες. Λοιπόν, πού είναι αυτός ο θησαυρός? Στην κορυφή του κάστρου δείχνω τον ουρανό. Και από κάτω του κρύβω κάποια στοιχεία για το θησαυρό. Αυτό λοιπόν είναι σκέτη κουταμάρα. Το βρήκα. Η σκεπή είναι στην κορυφή του κάστρου. Και δείχνει τον ουρανό. Πολύ έξυπνο αυτό, μεγαλειότατη. Μα αυτό είναι γελίο. Έχω ξεσκονίσει εκατοντάδες φορές τη σκεπή. Μπορεί όμως να βρίσκεται κάτω από τη σκεπή. Έχω μια ιδέα. Ρίξε μια ματιά κάτω από την σκεπή, ταντάδα μας σκηνιά. Είστε βέβαιος, μεγαλειότατε? Φυσικά και σε διατάζω. Όπως επιθυμείτε. Ζιπ, ζαπ, η σκεπή ψηλά να ανέβει. Εννοούσα να πας να ρίξεις μια ματιά μέσα στη σοφίτα, ταντά. Κι άλλος χάρτης. Το χ είναι σημειωμένο πάνω στο ποτάμι. Φύγαμε! Περιμένετε και εμένα! Γυρίσαμε πίσω από εκεί που ξεκινήσαμε! Και πού είναι ο θησαυρός? Θείε, τι λέει στη συνέχεια ο γρίφος? Πάει πάνω, πάει κάτω, δεξιά και αριστερά! Εκεί μέσα ο θησαυρός κρύβεται πολύ καλά! Το οποίο κουνιέται πάνω κάτω! Και πάει δεξιά και αριστερά! Ναι! Είναι στο πλοίο! Ώστε εκεί κρύβεται ο θησαυρός του πειρατή! Πολύ σωστά! Το λύσατε το γρίφο! Ορίστε ο θησαυρός, μικρούλια μου! Σας ευχαριστώ που με βοηθήσατε να βρω τον θησαυρό μου! Μα επιστρέψαμε στο ίδιο μέρος από όπου ξεκινήσαμε. Ο θησαυρός ήταν ήδη εδώ από την αρχή. Ναι, αλλά δεν περάσατε καλά! Ναι, πειρατή Κοκκινογέννη! Εγώ πάντως το διασκέδασα. Ήταν κατά κάποιο τρόπο διασκεδαστικό. Σημασία έχει μόνο η διασκέδαση για τους πειρατές που είναι ξωτικά. Κι εγώ είμαι ο πειρατής των ξωτικών. Και τώρα θα πρέπει να επιστρέψω στην ανοιχτή θάλασσα. Γεια σου, θεία Κοκκινογέννη! Γεια σου, Μπάρναμπι! Γεια και χαρά σε όλους! Γεια σας!
Και τώρα λύσε τα σκοινιά, πόλη! Βήρα τις άγκυρες! Τρίψε το κατάστρωμα! Α, θα σε κάνω κομματάκια! Ας ετοιμάσουμε το σκαρί μας για να σαλπάρουμε! Όταν μεγαλώσω, θέλω να γίνω κι εγώ πειρατίνα! Αχα! Κι εγώ! Κι εγώ! Κι εγώ! Θα τα ξαναπούμε σύντομα, φίλοι μου! Μέχρι τότε μην ξεχάσετε το όνομά μου! Είμαι ο Κοκκινογέννης, ο πειρατής των Ξωτικών! Θα σε κάνω κομματάκια!